Πάμε να δούμε παρέα τις τάσεις στα sneakers για την άνοιξη καλοκαίρι 2025. Είναι ένα είδος παπουτσιού που είναι άνετο, ξεκούραστο και ανατομικό, οπότε μπορεί να μας συνοδεύσει καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Ένα χρωματιστό sneaker είναι η απόλυτη τάση για φέτος, ειδικά για την άνοιξη. Μας ανεβάζει τη διάθεση και προσδίδει μια πολύ ωραία πινελιά σε όλο μας το outfit. Μια ακόμη τάση είναι το suede sneaker. Το suede είναι ένα υλικό το οποίο προσδίδει κομψότητα, οπότε ένα τέτοιου είδους sneaker είναι ιδανικό για να φορεθεί στο γραφείο και να διαφοροποιήσει το office look. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στα metallic sneakers. Είναι απόλυτη τάση, είτε είναι ασημί είτε είναι χρυσό, δίνει μια γκλαμ πινελιά στο σύνολό μας και είναι ιδανικό για ξεκούραστο clubbing και βραδινές εξόδους, αλλά και όχι μόνο. Τέλος, τα high top sneakers που κάνουν ένα δυναμικό comeback το 2025. Ταιριάζουν με τα περισσότερα outfits και ειδικά τώρα που θα ζεστάνει ο καιρός, το υλικό τους από καμβά θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να αναπνέει το πόδι μας. Ελπίζω οι προτάσεις μου να σε βοήθησαν. Αν όμως πάλι ακόμη δυσκολεύεσαι ή προβληματίζεσαι ποιο sneaker ταιριάζει στη δική σου προσωπικότητα, μπορώ να σε βοηθήσω. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μου στείλεις ένα μήνυμα. Φιλιά πολλά!